5 πράγματα που δεν πρέπει να κάνεις στο πρώτο ραντεβού. Μην αργείς χωρίς ενημέρωση. Έλα, το ξέρουμε όλοι. Αν είσαι αργοπορημένος, στείλε τουλάχιστον ένα μήνυμα. Η καλή πρώτη εντύπωση ξεκινάει με το να δείχνεις ότι σέβεσαι τον χρόνο του άλλου. Μην μιλάς μόνο για σένα. Ξέρεις αυτό το άτομο που μιλάει ασταμάτητα για το τι πέτυχε στη ζωή του και ξαφνικά νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε συνέντευξη εργασίας? Ναι, δεν είναι το καλύτερο vibe για ραντεβού. Κάνε και καμία ερώτηση, ενδιαφέρουσαι για τον άλλον. Μην αναφέρεις πρώην σχέσεις. Οι συζητήσεις για πρώην σχέσεις είναι το απόλυτο turn off. Κανείς δεν θέλει να ακούσει στο πρώτο ραντεβού πόσο τρελός ήταν ο πρώην σου ή τι πήγε στραβά. Μην μιλάς με γεμάτο στόμα. Το να μιλάς ενώ μασάς είναι λίγο περίεργο. Σκέψου το εξής. Λίγη υπομονή μέχρι να τελειώσει την μπουκιά σου και μετά μπορείς να πεις τα πάντα. Μην επιμένεις στο split του λογαριασμού με περίεργο τρόπο, ρε φίλε. Ο λογαριασμός μπορεί να είναι αμήχανο θέμα. Αν δεν είσαι σίγουρος, μπορείς να προτείνεις να κεράσεις ή να μοιραστείτε. Αλλά όχι να γίνει θέμα. Keep it simple. Αν το βλέπεις αυτό στο YouTube, κάνε εγγραφή και αν το βλέπεις στο TikTok, κάνε follow για περισσότερα.